Ο κ. Δημήτρης Τούλης είναι πρόεδρος του Λόγου Νέων Σαντορίνης. Γιατί υπάρχει μεγάλη ανησυχία. Τα παιδιά τώρα πολλά έχουν φύγει από το νησί. Εδώ και μια εβδομάδα έχουν κλείσει τα σχολεία. Τα οποία δίνουν πανελλήνιες σε λίγους μήνες. Και προφανώς υπάρχει μια ανησυχία. Κύριε Τούλη, τι εικόνα έχετε? Και αν έχετε κάποια ενημέρωση τώρα βασικά. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα. Έχουμε ενημέρωση ότι περιμένουμε ανακοινώσεις εντός της ημέρας. Βέβαια εδώ θα θέλαμε να θέσουμε κάποια ερωτήματα και εμείς τα οποία θα τα κάνουμε βέβαια και προς το Υπουργείο Παιδείας τις επόμενες ημέρες. Όπως? Όπως υπάρχει ένας νόμος, συγκεκριμένα 4975 του 2022, ο οποίος περιγράφει ότι οι μαθητές της τελευταίας τάξης και οι απόφοιτοι των ΓΕΛ και των ΕΠΑΛ περιοχών που κλείνονται κατά τη διάρκεια του σχολικού έτους εξαιτίας φυσικών καταστροφών, όπως ιδίως από καταστροφικούς σεισμούς και πλημμύρες, εισάγονται καθ' υπέρβαση του αριθμού εισακτήρων στις σχολές. Βέβαια, σε αυτό, για να μην παρεξηγηθεί αυτό που λέμε, υπάρχουν και κάποιες προϋποθέσεις οι οποίες περιγράφονται στον ίδιο νόμο. Αυτό για να ισχύσει χρειάζεται υπουργική απόφαση. Εδώ λοιπόν έχουμε κάποια δεδομένα. Στη Σαντορίνη, ακόμα και να σταμάταγε το φαινόμενο, που όλοι αυτό ελπίζουμε, να σταμάταγε ακόμα και σήμερα, είναι σίγουρο ότι θα χρειαστούμε αρκετό καιρό για να επανέλθουμε λίγο στην κανονικότητα. Υπάρχουν μαθήματα εργαστηρίων που δεν μπορούν να παραδοθούν προφανώς μακριά από τα εργαστήρια. Υπάρχουν καθημερινά χαμένες ώρες από μαθήματα. Οπότε θεωρούμε ότι θα ήταν πολύ σωστό να πάρθει μια τέτοια απόφαση και για τη Σαντορίνη, διότι δεν ξέρουμε ακόμα καταρχήν στο πώς θα συνεχίσει όλο αυτό το φαινόμενο. Άρα αυτό είναι το βασικό σας αίτημα. Τα σχολεία τώρα είναι κλειστά πόσο καιρό, μια εβδομάδα? Μια εβδομάδα. Τα σχολεία είναι ήδη μια εβδομάδα. Δεν θεωρώ ότι θα ανοίξουν εύκολα ούτε την επόμενη εβδομάδα ούτε την παραεπόμενη. Να ξέρετε, υπάρχει γενική ανησυχία στους γονείς, γιατί λαμβάνουμε από όλους τους συλλόγους μέλη μας ανησυχίες τέτοιες για το πώς θα ανοίξουν τα σχολεία μετά. Διότι αυτή τη στιγμή, όπως και εσείς είπατε, γίνονται πρωτοβάθμια σεισμική έλεγχη. Πρωτοβάθμια οπτική σεισμική έλεγχη. Να ξέρετε ότι και σαν Ένωση και σαν Σύλλογοι, εδώ και πάρα πολύ καιρό από πρόπερση, έχουμε στείλει email στο Υπουργείο για την κατάσταση των σχολικών κτηρίων της Σαντορίνης. Υπάρχουν πολλά κτίρια τα οποία έχουν κατασκευαστεί τη δεκαετία του 60, αμέσως μετά το μεγάλο σεισμό που συζητάμε τόσες μέρες του 56, με αμφιβόλου ποιότητα υλικά όπως είναι η άμμο θαλάσσης ή το νερό θαλάσσης. Κατά καιρούς έχουμε δει προβλήματα τα οποία απλά σοβαδίζονται και επικαλύπτονται συνήθως. Οπότε καταλαβαίνετε ότι με ένα απλό οπτικό έλεγχο κανένας δεν νιώθει σίγουρος. Εντάξει, καταλαβαίνουμε πέρα από τα προβλήματα το γεγονός ότι έχουν σταματήσει τα μαθήματα εδώ και μια εβδομάδα και όπως είπατε και εσείς αναμένετε και την επόμενη εβδομάδα. Περιμένουμε βέβαια και την απόφαση της Επιτροπής σήμερα. Είναι και η ψυχολογία των παιδιών και κυρίως των μαθητών της Τρίτης Λυκείου, που πολλά παιδιά δεν βρίσκονται στο νησί, έχουν φύγει με τις οικογένειές τους, οπότε έχουν σταματήσει φροντιστήρια εκτός από τα μαθήματα. Σωστά, και υπάρχει και άλλο πρόβλημα, δηλαδή υπάρχει μια σκέψη για τηλεκπαίδευση, την οποία εμείς δεν είμαστε αρνητικοί, θετικοί είμαστε, αλλά θα πρέπει να έχει υποστηρικτικό χαρακτήρα. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε τώρα σε ένα παιδί, όταν αυτό το πράγμα συνεχίζει να συμβαίνει στη Σαντορίνη, κάθισε 8 ώρες μέσα στο σπίτι σου, που μπορεί να μην είναι και καινούργιο το σπίτι του, για να μπορέσει να κάνει τηλεκπαίδευση, και ο γονιός που δεν έχει προβλεφθεί ούτε μια άδεια ειδικού σκοπού για τους δύο γονείς που δουλεύουν ή για τις μονογονεϊκές οικογένειες, να μην μπορεί να βρίσκεται ούτε καν με το παιδί του. Δηλαδή, φανταστείτε ένα παιδί με την ψυχολογία θα κάτσει μέσα σε ένα σπίτι, όταν η γη τρέμει, ο γονιός του, οι γονείς του μάλλον είναι στη δουλειά. Μάλιστα. Ναι, καλά, στη Σαντορίνη δεν νομίζω να είναι αυτό το ενδεχόμενο. Καταλαβαίνω ότι και τα πάντα και οι περισσότεροι έχουν φύγει. Οπότε δεν ξέρω αν μπορούμε να σας καθησυχάσουμε. Εμείς προσπαθήσαμε να έχουμε μια απάντηση από το Υπουργείο Παιδείας. Ακριβώς αυτό, γιατί θα μεριμνήσουν για τα παιδιά που δεν έχουν πανελλήνιες. Πάμε να δούμε την αθεολογία του, μήπως έχει καλύτερη εικόνα για το τι αναμένεται να ανακοινωθεί σήμερα για το θέμα αυτό. Καλώς την για τη Σαντορίνη. Δεν έχουμε ακόμα κάποια ενημέρωση. Προφανώς θεωρείται απίθανο το σενάριο να ανοίξουν τα σχολεία. Θέλω να πω ότι εχθές είχαμε και μια επιστολή και των 19 δημάρχων των κυκλάδων, η οποία απευθύνεται προς τους Υπουργούς Παιδείας και Πολιτικής Προστασίας και ζητούν την περαιτέρω αναστολή λειτουργίας των σχολείων και την ερχόμενη εβδομάδα. Ως τώρα, τα σχολεία στα νησιά έκλειναν με απόφαση δημάρχου. Ωστόσο, επειδή η δυνατότητα των δημάρχων για το κλείσιμο των σχολείων δεν μπορεί να υπερβεί τις 3 ημέρες, οι δήμαρχοι απευθύνονται στα αρμόδια υπουργεία και ζητούν την περαιτέρω, όπως είπαμε, αναστολή των σχολείων, μεριμνώντας ωστόσο, όπως λένε, για τα παιδιά της Τρίτης Λυκείου, τα οποία προετοιμάζονται για τις πανελλήνιες εξετάσεις. Χθες είχαμε εδώ, στο νησί της Σαντορίνης, με αφορμή την επίσκεψη του Πρωθυπουργού,